Καλησπέρα, φίλο μου. Άλλο ένα unboxing σήμερα από ένα καλάμι που ήρθε από Ιαπωνία. Άλλο ένα travel rod. Καλάμι ταξιδίου από την Palms, το οποίο έρχεται σε μία σκληρή θήκη. Λοιπόν, η θήκη αυτή έχει μήκος μόλις 43 εκατοστά. Λοιπόν, αυτό το κάνει πάρα πολύ εύκολα να το πάρουμε μαζί, να μετακινηθούμε με αυτό. Μπορεί να χωρέσει και σε ένα σάκο και να πάμε στο ψάρεμά μας όταν δεν θέλουμε να έχουμε πολλά πράγματα ή δεν έχουμε χώρο, λόγω παράδειγμα στις διακοπές, να βάλουμε ένα καλάμι κανονικό με ασφάλεια στις αποσκευές μας. Λοιπόν, αυτό εδώ δίνει τη λύση. Είναι το δεύτερο travel καλάμι που έχω από την Palms. Το πρώτο το παρουσίασα πριν λίγο καιρό. Είναι το 477H+, το οποίο αυτό έρχεται στα 60 εκατοστά, 58 εκατοστά στην κοινή ακρίβεια. Λοιπόν, τώρα, αυτό εδώ είναι ένα καλάμι LRF σε αντίθεση με το 77H, το οποίο είναι για light short jigging. 46 XUL 4. 4 είναι ότι έρχεται σε 4 κομμάτια το καλάμι. Λοιπόν, να το ανοίξουμε, να το δούμε και να πούμε μερικά πραγματάκια. Λοιπόν, αυτό δεν κυκλοφορεί η Ελλάδα, ήρθε από Ιαπωνία. Πέρα η εγγύηση μαζί με Palms, και εδώ είναι το καλάμι μας μέσα στην ειδική θήκη. Να το ανοίξουμε. Λοιπόν, καταρχάς θα πω εδώ ότι δεν είναι ένα καλάμι για όλους. Το λέω αυτό γιατί το μήκος του είναι μόλις 4 πόδια και 6 ίντσες, δηλαδή 1 μέτρο και 37 εκατοστά. Η Palms μας δίνει αυτό το καλάμι, το casting weight του καλαμιού είναι 1,5 γραμμάριο μέχρι και 5 γραμμάρια. Μπορεί να δουλέψει με επιτυχία σε όλο το εύρος από το 1,5 έως τα 5 γραμμάρια. Όλων των ειδών τα τεχνητά που περιλαμβάνονται σε αυτά τα γραμμάρια. Λοιπόν, και λέω ότι δεν είναι για όλους γιατί οι περισσότεροι θα ήθελαν να έχουν βολές. Εγώ παρόλα αυτά θα το χρησιμοποιήσω στα βράχια για μελανούρια και τα μελανούρια, ως γνωστό, στα βράχια είναι ακριβώς κάτω από τα πόδια μας, οπότε δεν με νοιάζει η βολή. Λοιπόν, ακόμη και αν κάνω LRF, συνήθως τα τελευταία χρόνια κάνω σαν wading LRF, οπότε μπαίνω αρκετά μέσα στη θάλασσα και πάλι θα με βοηθήσει, χωρίς να είναι ένα ιδανικό σε εισαγωγικά μήκος καλαμιού, όπως έχουμε συνηθίσει στα LRF καλάμια. Αυτό είναι extra ultra light καλάμι. Λοιπόν, ας το δούμε. Λοιπόν, εδώ είναι το πρώτο στέλεχος. Το βλέπετε, το φέρω και πιο κοντά, 4. Εδώ πέρα είναι αλουμίνιο το σκρού, εδώ πέρα που βιδώνει με τον μηχανισμό, και εδώ η Palms με το σήμα στο... Να βγάλουμε και τα άλλα, τα στελέχη. Λοιπόν, ένα καλάμι το οποίο είναι, μας το δίνει σαν δράση regular fast. Παρόλα αυτά, ρώτησα και έμαθα ότι δουλεύει πολύ καλά και χτυπώντας με Twitch τα τεχνητά δολώματα, τα Minnows, μέχρι 5 γραμμάρια. Ας το φέρω λίγο πιο κοντά εδώ πέρα η κάμερα να δείξει. Λίγο, ξέρω τώρα δεν έχει χαθεί λίγο το zoom. Λοιπόν, 46 SUL, μπορούμε να βάλουμε, χρησιμοποιήσουμε από 1 λίμπρα έως 4 λίμπρες νήμα. Λοιπόν, στο καλάμι αυτό. Ας βγάλουμε και τα άλλα δύο στελέχη. Λοιπόν, το καλάμι αυτό, το υλικό του είναι carbon fiber. Δεν είναι 100% carbon. Όπως επίσης, carbon fiber είναι και το καλάμι, το light shirt που έχω, το travel. Λοιπόν,
Υπάλληλος μας το δίνει αυτό για ψάρεμα και σε γλυκά νερά, σε ποτάμια, αλλά και στη θάλασσα. Δεν έχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Και εδώ το τέταρτο στέλεχος. Να το προσαρμόσουμε, να το παραζητήσουμε. Εδώ. Λοιπόν, είναι ένα όμορφο, ωραίο καλαμάκι travel, το οποίο θα μας βολέψει σε ψαρέματα και στη θάλασσα, αλλά θα το δοκιμάσω και στο ποτάμι. Λοιπόν, εγώ κυρίως το πήρα για μελανούρια και για κοκάλια. Λοιπόν, δεν το πήρα για να ασχοληθώ με κλασικό LRF, παράδειγμα, έχω LRF καλάμια. Λοιπόν, απλά θα ήθελα να το δω και επειδή βολεύει και πάρα πολύ το μήκος του και η μεταφορά, λοιπόν, θεωρώ ότι θα με αφήσει ικανοποιημένο. Λοιπόν, έτσι έχει το καλάμι αυτό. Λοιπόν, όμορφο καλαμάκι. Λοιπόν, για ultra, extra, ultra light καταστάσεις. Λοιπόν, το βρήκα σε προσφορά στην Ιαπωνία, ήταν σε 20% έκπτωση. Η αγορά του ήταν 107 ευρώ, δεν πήγε πάνω από 130-135 ευρώ μαζί με τους φόρους και τα μεταφορικά, πάρα πολύ καλή τιμή. Να πω εδώ όμως ότι η Palms αλλάζει τη σειρά αυτή, την Quattro, την βγάζει πλέον και με ξύλινα, εδώ πέρα λαβή, ξύλινη λαβή. Εδώ μπροστά έχει αντικαταστήσει το μεταλλικό, τα νέα καλάμια, αλλά σε διαφορετικό casting weight τα περισσότερα καλάμια. Εμένα με ενδιαφέρει το EVA, το EVA εδώ, οπότε για αυτό το λόγο φρόντισα να το πάρω πριν αποσυρθεί. Λοιπόν, αυτό είναι το μικρότερο καλάμι της σειράς Quattro, σε μικρότερο casting weight. Λοιπόν, 1,5 με 5. Quattro, λοιπόν, εύκολη μεταφορά και εξαιρετικά, εξαιρετική η θήκη. Βλέπετε εδώ, πάρα πολύ καλή ποιότητα. Και εδώ πέρα το λουράκι για την εύκολη μεταφορά. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, φίλοι μου. Αυτό ήταν το Quattro, το 46XUL. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα το πούμε σύντομα με νέο βίντεο και νέα live. Να είστε καλά. Γεια σας.